Και στην τηλεφωνική μας γραμμή είμαστε ιδιαίτεροι χαρούμενοι που έχουμε τον πρόεδρο, τον κύριο Αλέξανδρο Μαλαγάρη. Κύριε Μαλαγάρη, καλημέρα και καλή εβδομάδα. Καλή σας μέρα, κύριε Κομνηνέ, σε εσάς και στους ακροατές σας. Όταν βιώνεις τέτοιες καταστάσεις, λες ότι κάθε μέρα που ανοίγεις τα μάτια τους και τη ζεις, πόσο όμορφη είναι η ζωή, έτσι. Πράγματι, γιατί παρότι είμαστε ευλογημένοι που ζούμε σε ένα παράδεισο ο οποίος ονομάζεται Σάμος, δυστυχώς λόγω του κύματος της λαθρομετανάστευσης, το οποίο ταλανίζει όλα τα μικρασιατικά παράλια συν τη δικιά μας ακτογραμμή, έχουμε γίνει μάρτυρες τραγικών συμβάντων, ξεκινώντας από ανήμερα τα Χριστούγεννα, μετά το μεγάλο ατύχημα του Μαΐου και βέβαια το χθεσινό. Μάλιστα. Λοιπόν, χθες σύμφωνα με το δελτίο τύπου που λάβαμε από το λιμενικό σώμα, το αρχηγείο του λιμενικού σώματος, είχαμε τον εντοπισμό 35 παράνομων αλλοδαπών στη Σάμο, ενώ 19 από αυτούς χρειάστηκε να επικλωβιστούν. Και από ό,τι διαβάσαμε βέβαια μέσα από το μέσο κοινωνικής δικτύωσης που κάνατε χθες μία ανάρτηση από το Facebook, δεν ήταν καθόλου εύκολα τα πράγματα, αφού αναγκαστήκατε να μεσολαβήσετε κι εσείς, έτσι. Για πείτε μας ακριβώς τι έγινε χθες. Κοιτάξτε, εμείς ξεκινήσαμε μία ωραία Κυριακή να κάνουμε 2 καταδύσεις αναψυχής με το καταδυτικό κέντρο του κυρίου Αγγελετόπουλου στην Κέρβελη, το Aegean Scuba. Το πρώτο μας καταδυτικό σημείο ήταν στα βράχια της Παναγίας, όπου ήταν πάρα πολύ όμορφα, αλλά κατά την ανάδυση ακούσαμε προπέλες και μηχανές έως σκάφους. Όταν βγήκαμε στην επιφάνεια, ένας Ιταλός ιδιοκτήτης του σκάφους μας ενημέρωσε ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν αποβιβαστεί στο ακροτήριο Πράσο, ακριβώς εκεί που είναι η παραλία, για όποιον ξέρει. Αντιληφθήκαμε αμέσως ότι πρόκειται για μετανάστες και μεταβήκαμε στο σημείο. Με το που είδανε το σκάφος μας, οι άνθρωποι άρχισαν να κουνάνε χέρια, να φωνάζουν ότι χρειάζονται νερό, καθότι ήταν ήδη πάρα πολλές ώρες εκεί στο σημείο, δεν υπάρχει ίσκιος γιατί είναι θαυνώδης η βλάστηση. Μαζέψαμε ό,τι νερό είχαμε στο δικό μας το σκάφος, συν ό,τι φαγητό. Βούτυξα εγώ και βγήκα έξω να τους τα παραδώσω. Οι άνθρωποι, μόνο που δεν μ' αγκαλιάσανε, δεν ήμουν βρεγμένος, ήταν πολύ ευγνώμονες, πάρα πολλά ευχαριστώ. Μεταξύ τους διακρίναμε ότι υπήρχε και ένα μωρό και 2 παιδάκια. Έτσι έγινε ακόμα πιο έντονο το συναίσθημα να τους βοηθήσουμε με ό,τι μέσον είχαμε. Εμείς στο σκάφος μας δεν μπορούσαμε να τους ανεβάσουμε γιατί ήμασταν ήδη 10 δίτες, δηλαδή είχαμε το maximum αριθμό ατόμων που μπορούσαμε να είχαμε πάνω στο σκάφος μας, είναι 20 μπουκάλες. Άρα αν πηγαίναμε να πάρουμε αυτούς τους ανθρώπους στο δικό μας σκάφος, ενδεχομένως βάζαμε σε κίνδυνο και τη δικιά μας τη ζωή, και ξέρουμε πάρα πολλές φορές ότι κάποιες επιχειρήσεις διάσωσης έχουν ως αποτέλεσμα μεγαλύτερη τραγικότητα και περισσότερους θανάτους. Ναι, πρωτού συνεχίσετε για να καταλάβουμε, αυτοί βρεθήκαν εκεί στα βράχια, πήγανε με βάρκα κολυμπώντας ή πήγανε εκεί με τη βάρκα και αποβιβαστήκαν και μετά τη βουλιάξανε? Φτάσανε ως ένα σημείο, πετάξανε τη μηχανή μέσα στα βαθιά και μετά το κυματάκι και το ρεύμα τους έβγαλε ως την παραλία. Στην παραλία βέβαια σκίσανε τη βάρκα τους έτσι ώστε να γίνει και από το λιμενικό σώμα και από την ελληνική ακτοφυλακή επιχείρηση απεγκλωβισμού και διάσωσης. Εκεί έξω ήταν άντρες, γυναίκες και μικρά παιδιά, έτσι? Ακριβώς, ένα ζευγάρι υπερηλίκων, οι οποίοι ήταν και οι πιο ευγνώμονες μάλιστα, νεαρά άτομα, παιδάκια. Μπορέσατε να καταλάβετε τι εθνικότητας ήτανε? Μας είπαν Αφγανοί. Αφγανοί, έτσι. Μας είπαν Αφγανοί. Από εκεί και πέρα πήγαμε εμείς λίγο πιο στα βαθιά γιατί δεν πιάνει και σήμα στην περιοχή. Τηλεφωνήσαμε στο λιμεναρχείο, στο βαθύ, όπου μας ενημέρωσαν ότι έχει ξεκινήσει ήδη το σκάφος και θα πήγαινε να τους απεγκλωβίσει. Συν μας είπαν στη δικιά τους γλώσσα, το οποίο ήταν μια φράση αρκετά εύκολη, να τους πούμε να μείνουν ήρεμοι, να καθίσουν εδώ και έρχεται η αστυνομία, έτσι ώστε να μην αρχίζουν να περπατάνε πάνω όλο το ακροτήρι προς το μοναστήρι της Ζωοδόχου Πηγής, γιατί θυμάστε και πέρυσι τι είχε γίνει σε μια ανάλογη περίπτωση. Είχαμε και φωτιά εκεί και ακόμα ψάχνουν ανθρώπους αν είχαν όντως χαθεί και είχε γίνει ολόκληρο θέμα τότε. Μάλιστα. Σίγουρα ενημερώνεστε για όλα αυτά που γίνονται εδώ πέρα γύρω από την περιοχή μας και ειδικά όσον αφορά το θέμα με τους παράνομους μετανάστες. Και εμείς το έχουμε διαπιστώσει και πιστεύω ότι το έχετε διαπιστώσει και εσείς, ότι τα πράγματα ακροβατούν πλέον πάνω σε μια λεπτή γραμμή.
εντελώς χωρίς, δεν ξέρω αν το κάνουν, αν παίρνουν εντολές και το κάνουν, σκίζουν τη βάρκα, βουλιάζουν μέσα και από εκεί και πέρα ο Θεός βοηθός, έτσι, με ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγεται για το μέλλον ακόμα και της χώρας μας, έτσι. Πράγματι, γιατί πάντοτε ο μετανάστης, ο πρόσφυγας είναι ο καημένος και πάντοτε στην μπούκα του κανονιού είναι δυστυχώς το λιμενικό σώμα, η ελληνική ακτοφυλακή, η Ελλάδα ως χώρα και από παράγοντες του εξωτερικού και του εσωτερικού. Εγώ, κύριε Κομνηνέ, αυτό που συγκρατώ από χθες ήταν ο καταπληκτικός επαγγελματισμός των μελών του λιμενικού σώματος και της ελληνικής ακτοφυλακής, η διάθεση προσφοράς στο συνάνθρωπό μας από όλους τους ξένους και Έλληνες οι οποίοι ήταν πάνω στο δικό μας το σκάφος, γιατί σε δεύτερο χρόνο χρειάστηκε εμείς να προσεγγίσουμε πάλι την περιοχή, η οποία ήταν πολύ δύσβατη και πάρα πολύ βραχώδης, γιατί το μεγάλο σκάφος του λιμενικού δεν μπορούσε, να κάνουμε μια ανθρώπινη αλυσίδα, να μεταφέρουμε τους μετανάστες από τα βράχια πάνω στο δικό μας σκάφος. Αυτό το είχαμε αδειάσει από εξοπλισμό και είχαμε μεταφέρει και κάποιους τουρίστες πάνω στο μεγάλο το πλωτό του λιμενικού, και πάλι η ίδια ανθρώπινη αλυσίδα να μεταβιβάσει αυτούς τους ανθρώπους στο μεγάλο σκάφος του λιμενικού. Και φυσικά είχατε και τους τουρίστες, δεν ξέρω από ποια χώρα ήτανε, που γίνανε αυτόπτες μάρτυρες μιας διάσωσης, έτσι. Είχαμε από την Ισπανία, από τη Σλοβακία, οι οποίοι άνθρωποι βοήθησαν όσο μπορούσαν και έδειξαν αρκετό ενδιαφέρον. Και πάλι λυπάμαι που το λέω, αλλά συγκρατώ και την αδιαφορία του Γερμανού τουρίστα που είχαμε μαζί μας. Δηλαδή? Δηλαδή έμεινε αμέτωχος εντελώς σε όλη τη διαδικασία. Δεν είπα να βάλει κάποιο χέρι να βοηθήσει εκεί πέρα, αλλά δεν έδειξε κανένα ενδιαφέρον, και ειδικά η ψυχρότητά του στην όλη διαδικασία μας αναστάτωσε αρκετά στο τέλος εμάς. Έπρεπε να του δίνετε κανένα κουτάκι μπύρα να δείτε πως θα το έπαιρνε. Εντάξει. Αλλιώς έχουμε μεγαλώσει εμείς, αλλιώς μας έχουν μεγαλώσει οι γονείς μας, οι δασκάλοι μας σε αυτή τη χώρα. Αυτό το κρατάω το τελευταίο που είπατε και να το κρατήσουν όλοι οι ακροατές μας. Πάντως, για να φύγουμε λίγο, και πολλά συγχαρητήρια βέβαια και πάλι σας αξίζουν, έτσι, που για άλλη μια φορά κληθήκατε και προσφέρατε τα μέγιστα. Αν και ξεκίνησε πολύ καλά η μέρα σας με φωτογραφία της φώκιας, τελικά αυτή η φώκια έχει γίνει το μοντέλο της άμμου, έτσι. Είναι η ίδια, είναι διαφορετική? Είναι η ίδια, αυτή που παρατηρούμε από αρχές Απριλίου. Δυστυχώς η συμπεριφορά της δεν συνάδει με την άγρια φύση της. Από τον Ταρσανά του Κοκαρίου πηγαίνει στον Γκάγκου, πολυσύγναστες παραλίες. Αυτό που ζητάμε από όλο τον κόσμο είναι βέβαια να την κοιτάει, να τη θαυμάζει, αλλά με διακριτικότητα, χωρίς να την πειράζει, χωρίς να την ταΐζει, έτσι ώστε να κρατήσει όσο περισσότερο γίνεται το ποσοστό της άγριας φύσης της, για να μπορέσει και αυτή να επιβιώσει κατά το χειμώνα. Μάλιστα. Λοιπόν, και βέβαια είστε αυτή τη στιγμή σε κινητοποίηση μεγάλη από ό,τι καταλαβαίνω, μιας και έχουμε και τη σκανδαλόπετρα, θα τα πούμε βέβαια μέχρι τότε, αλλά σίγουρα καταλαβαίνω ότι οι προετοιμασίες πρέπει να έχουν αρχίσει ήδη. Ναι, είναι το πρώτο αθλητικό γεγονός το οποίο οργανώνουμε στο νησί μας, με θέμα την κατάδυση, συγκεκριμένα την ελεύθερη κατάδυση, και ευελπιστούμε να προσελκύσουμε και πάρα πολλούς καταξιωμένους αθλητές από την Ελλάδα και το εξωτερικό, και να βάλουμε το δικό μας λιθαράκι στην ανάπτυξη αυτού του πάρα πολύ ωραίου αθλήματος, ασφαλούς αθλήματος, θα ήθελα να τονίσω και στο νησί μας. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια για άλλη μια φορά για το κοινωνικό έργο που έτσι παρέχετε. Λοιπόν, και να είστε καλά, με υγεία, να προσφέρετε και άλλα τόσα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Κομνηνέ, για τον ενδιαφέρον. Γεια σας, καλημέρα και καλή εβδομάδα.